Στόχος για το 2026. Ελάτε να τον βάλουμε μαζί. Στόχο για φέτος θα ήθελα εγώ να βάλετε να μην μπλέξετε σε πάρα πολλές ρουτίνες ομορφιάς. Παίρνετε πάρα πολλά προϊόντα, βαριέστε να τα χρησιμοποιήσετε, δεν ξέρετε πώς χρησιμοποιούνται και μοιραία καταλήγετε να μην τα φοράτε, τζάμπα τα λεφτά τους, τζάμπα ο χρόνος που χάσατε, θεωρείτε ότι το προϊόν δεν δούλεψε και πάμε πάλι από την αρχή. Στόχο για το 2026 θα ήθελα να βάλετε 3 προϊόντα, αρκεί να είναι 3 και σωστά για το δικό σας δέρμα. Less is more είναι το μότο μου και φέτος θα σας πρότεινα να έρθετε να φτιάξουμε μαζί μία πολύ βασική ρουτίνα, η οποία όμως θα αποδίδει. Θα έχει αποτέλεσμα και θα βλέπετε το δέρμα σας να βελτιώνεται χωρίς να απαιτείται πάρα πολύς χρόνος από εσάς, χωρίς να είναι πολύ έξοδο και να είναι πραγματικά to the point. Και θα είναι μια χρονιά που σας υπόσχομαι ότι θα λάμπετε.